Αυτό σε πρώτη φάση. Θα κλείσω εδώ τώρα, αλλά θέλω να. Όσο θες. Να μπω στην κλήρωση βασικά. Για ποιο παιχνίδι? Το Night Find Round. Το Fight Night, οκ. Έγινε, σε ευχαριστούμε Δημήτρη, να είσαι καλά. Παιδιά, χάρηκα. Καλό σας βράδυ. Και σε εσάς και στη κυρία την εκκλησία που έχετε. Ωραία, έγινε, σε ευχαριστούμε. Καλή νύχτα. Καλή νύχτες. Λοιπόν, συνεχίζω μηνυματάκια, γιατί είναι πολύ καλή συμμετοχή σας σήμερα και σας ευχαριστούμε. Ο The Reaper λέει: Κουτσουμπογρυπάριδες, πρέπει να καθιερώσετε βασιλάκο και γυναικεία παρουσία. Βικτόρια, πάρετε στην εκπομπή. Βγαίνει manager σε PSP. Πέρυσι είχε βγει το manager, νομίζω και φέτος θα βγει το 2009. Και είχαμε φέρει και Νίκο Βασιλάκο. Ξέρεις, ψηφιακή Ελλάδα. Στην Ετένα. Δεν ξέρω αν παρακολουθείς ψηφιακή Ελλάδα, κάθε Δευτέρα ήτανε. Ναι. Αυτή τη σεζόν δεν θα είναι. Ήταν ο Νίκος ο Βασιλάκος που μιλάει για ψηφιακά θέματα, για ίντερνετ. Ήταν μια εκπομπή Δευτέρα 6 με 7. Ακριβώς. Και για ένας πανικός μες στο στούντιο. Δηλαδή μας πήρε την εκπομπή κανονικά με τσαμπουκά. Ναι, έκανε ντούκε. Λέει: εντάξει, παιδιά, φύγετε. Θα το κάνω εγώ το πρόγραμμα. Δεν είναι τίποτα. Σκέψου ότι είχε πάρει ένα κρατή 20 λεπτά σε ρία, α πούμε, και μιλάει για τέτοιο πράγμα. Λοιπόν. Ο 461 λέει: παιδιά, στο Pro 10 θα έχει μεταγραφές OSP και γενικά ελληνικών ομάδων. Ναι, θα έχει. Όλα κανονικά. Ο 744 λέει: Hey guys, give Victoria a big hug. Πολύ ευχαρίστως. Αν της αρέσει ο Stig, υπάρχει μια super version στο YouTube. Ναι, με κοίτε πα. Μάνο είμαι ή OK. Κατάλαβα. Τάνια, να είσαι καλά. Λοιπόν, γεια σου, Τάνια. Ο Χρήστος λέει: Βικτόρια, η γλυκύτητα που εκπέμπεις είναι τόσο ερωτική που δεν φαντάζεσαι. Όσο για το χαμόγελό σου και οπτικά και ακουστικά είναι σπάνιο σε αισθησιασμό. Μάλιστα, ο Χρήστος. Χρήστος, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και τέτοια. Λοιπόν, συνεχίζουμε μηνύματα. Με τον Γιώργο, ο οποίος λέει: γεια σας παιδες, χαιρετώ την πιο όμορφη φωνάρα του ελληνικού πενταγράμμου και όχι μόνο φωνάρα, εννοείται. Γεια σου Βικτόρια, να σπάς! Λοιπόν, και μια ερώτηση να μην ξεχνιόμαστε, αν και λίγο εκτός θεμάτων. Τι είναι αυτό? Μία FHD TV. Μία HD μάλλον θέλει να γράψει, το F είναι κάπου άσχετο πιστεύω. Με USB παίζει ματρόσκα αρχεία. Τώρα δεν καταλαβαίνω τι εννοείς με το FHD TV με USB. Δεν έχω ιδέα. Το ματρόσκα λογικά παίζει σε PC. Δεν νομίζω να τον ενσωματώσει κάπου αλλού. Ευχαριστώ, λέει, να είστε καλά. Σήμερα θα περάσουμε τέλεια και αυτό είναι στάνταρακ. Τέλεια. Ο Νίκος ρωτάει, λέει: παιδιά, ρωτήστε τη Βικτόρια αν θα πάρει το Uncharted 2. Το έχεις παίξει το Uncharted το 1? Όχι. Ήταν με ένα τύπο που ήταν σε φάση Tomb Raider. Με έχεις υπόψη σου, πολύ ωραίο παιχνιδάκι. Και ήταν ένας τύπος ο οποίος είχε κλασικά, ξέρεις, τα πιστόλια του, τα δίκανα κτλ. Και έμπαινε και ψάχνε για κοιμήλια και θησαυρούς. Αλλά η όλη φάση ήταν, ναι, ας πούμε, ο άνδρας Tomb Raider, ο άνδρας Lara Croft. Να μας ξαναγράψει για να μου πει αν ήταν καλό. Το Uncharted, μπορούμε να πούμε και εμείς ότι ήταν πάρα πολύ ωραίο. Είναι από τα top games του PS3. Οπότε σου προτείνουμε να το πάρεις. Και σε 10 μέρες γίνεται καινούριο. Θα βγαίνει σε ένα μήνα, θα βγει το Uncharted το 2. Αλλά αν θες μπορεί να πάρεις και το παλιό. Στις 13 του μήνα, παιδιά. Πολύ καλό. Σε ένα δεκαήμερο βγαίνει το Uncharted το 2. Θα περιμένω λίγο καιρό, θα παίξω πρώτα το πρώτο για να φτηνίνει και το δεύτερο. Θα ακούσεις και την εκπομπή εδώ πέρα, τις γνώμες εμάς που θα το λιώσουμε από την άλλη εβδομάδα. Σωστό και αυτό. Βέβαια. Και μετά πας να αγοράσεις, θα είναι πολύ καλό παιχνίδι, δεν τίθεται θέμα. Τι ομάδα είναι στην Ελλάδα, λέει, για σένα ρωτάει. Εμένα. Από τη Βικτόρια, ναι, ο Αριστοτέλης. Αν δεν είναι ΑΕΚ, να μην απαντήσει. Για πες μας. ΑΕΚ, παιδιά, είμαι ΑΕΚ. Δεν κάνω πλάκα, ΑΕΚ είμαι. Σοβαρά μιλάς τώρα? Ψέματα λέει. Κοίτα, δεν είμαι πολύ του ποδοσφαίρου. Παιδιά, αλλά ο είναι άντρας μου πανιόνιος. είναι ΑΕΚ. Αποκάλυψες μόλις τώρα ότι είσαι παντρεμένη. Δεν πειράζει. Οκ, δεν υπάρχει πρόβλημα. Είπαμε σήμερα θα σας απαντήσει σε όλα. Ναι, να πω και καλησπέρα στο μωρό μου. Πριν συνεχίσουμε όμως, γιατί είχαμε θέμα και με το Facebook, αγαπημένο τραγούδι σου, να μας πεις. Από τα μέχρι τώρα. Από τα δικό σου.
Όλα είναι αγαπημένα μου, μπορώ να σου Ένα, πω. δεν θα ξεχωρίσει ένα. Μπορώ να σου πω, ένα από το πρώτο μου CD είναι το Δεν σ' αγάπησα ποτέ. Αυτό. Και από το τελευταίο είναι το Τέλεια. Μάλιστα. Και αγαπημένο βίντεο κλιπ σου? Αυτό που είπες εσύ ποιο ήτανε? Το Κατσεκόλ. Νύχτα με φεγγάρι. Νύχτα με φεγγάρι, ναι. Αυτό. Είχες ταλαιπωρηθεί για να το βγάλεις αυτό το βίντεο κλιπ? Γιατί είδαμε. Πάρα πολύ. Νύχτα, ξέρεις, ένα κάμπριο αμάξι, ας πούμε, πρέπει να έκανε και κρύο. Είχαν με ένα κρύο δεν κολλητό σεξι φορεματάκι. Δεν έκανε κρύο, ήταν καλοκαίρι. Ο τύπος που οδηγούσε το αυτοκίνητο είχε φοβερή πλάκα. Αυτό όλο το έκανε οδηγούσε σε κάποια φάση. Ναι, σε κάποια φάση, αλλά εκεί που κάθομαι πίσω στο. Ναι, το οδηγάει άλλος. Είχε πολύ πλάκα που το οδηγάει άλλος και κάνει συνέχεια σχόλια και με είχε εκνευρίσει. Τι μωρό είσαι εσύ και τέτοια έτσι. Με είχε εκνευρίσει λίγο, αλλά εντάξει. Εσύ τελικά το οδήγησες? Όχι, δεν μ' άφησε. Μου το κουνάγανε και καλά. Και καλά το κουνάγανε πάνω κάτω σε τις παλιές ελληνικές ταινίες, ας πούμε. Ωραίες εποχές πάντως. Πάρα πολύ ωραίες. Λοιπόν, ο Θανάσης λέει, ο Θάνος μάλλον, καλησπέρα users και καλησπέρα Βικτόρια. Καλησπέρα Θάνο. Πολύ ωραίο το review του Wolfenstein, με πείσατε και το αγόρασα, υπέροχα γραφικά. Ποια είναι η γνώμη σας? Κοιτάξτε, εγώ δεν είμαι φαν του παιχνιδιού συγκεκριμένα. Το έχει παίξει ο Ρωμανός, ο Βογιατζής, και το έχει γράψει το review. Οπότε, ναι, πρέπει να παίξει τον demo και θα σου πω αύριο περισσότερα γι' αυτό. Με πιάνεις λίγο αδιάβαστο. Αλλά εντάξει, το Wolfenstein, αν θυμάσαι, είναι ένα first person shooter. Μπαίνει ένας τύπος και κυνηγάει κάτι ναζί. Είναι λίγο έτσι. Έχει μια ιστορία αυτό το παιχνίδι. Είναι η τρίτη version που βγαίνει. Ο Ρωμανός μας γράφει καλησπέρα. Πολλά χρόνια θα ζήσει, γι' αυτό έλεγα. Στα πιο καμένα και τυχερά παιδιά των FM. Κώστα, μάλλον θες να πεις, άστα Pixar και πιάσε κάνα Call of Duty Modern Warfare 2. Βικτόρια σε κάνα ad, λέει. Ωραία. Εδώ στο 3D World στο zoo.gr θυμίζω ότι είμαστε στο δωμάτιο Fun Fair και μας λέει η Μαριλένα, καλώς ήρθατε στον 3D World Victoria. Thank you, Μαριλένα. Θυμίζουμε ότι μπορείτε να κάνετε chat μαζί μας και μέσω του zoo.gr, με το nickname users είμαστε. Λοιπόν, να συνεχίσω λίγο για το Facebook που είπα πριν. Να θυμίσω βέβαια ότι μας καλείτε και στο 210-60-76.000 και βγαίνετε στον αέρα. Σέντρα και ενώ το μήνυμά σας και αποστολή στο 54330 και users.gr @yahoo.gr τα email σας. Όσοι βγουν στον αέρα λοιπόν στο 210-60-76.000 μπαίνουν στην κλήρωση για Mini Ninjas για PlayStation 3, Disney Pixar App και Fight Night Round 4. Για το Facebook λοιπόν, το οποίο στην αρχή ήταν γνωστό ως thefacebook.com και μετά αγόρασε το domain facebook.com για $200,000 κιόλας. Να πούμε ότι όταν διαδόθηκε από στόμα σε στόμα μέσω φοιτητών, μέσα σε 24 ώρες έφτασε τους 1.200 με 1.500 χρήστες. Από το 2004 μέχρι σήμερα τα στούντιο του είναι στην Καλιφόρνια, ενώ από τον Σεπτέμβριο του 2004 έχει ξεκινήσει να διαδίδεται και στα λύκεια της Αμερικής και αργότερα μπήκαν στο κόλπο και εταιρείες όπως η Microsoft και η Apple. Τον Σεπτέμβριο του 2006 ήταν που άνοιξε παγκόσμια. Και τον ίδιο μήνα να πούμε ότι αρνήθηκε και η πρόταση $1 δισεκατομμυρίου από την Yahoo. Σήμερα η Microsoft έχει το 1,6% του site και υπάρχουν και κάποιοι μεγαλοεπιχειρηματίες που έχουν μικρότερα ποσοστά. Γιατί γενικά ο τύπος ο Mark Zuckerberg, ο οποίος, αν δεν ξέρω αν το έχεις ακούσει, έχει ακούσει και τα σχολιανάτα του συνεταίρους του, γιατί τους έχει κλέψει, ας πούμε, ιδέες, κώδικες κτλ. Για τον εαυτό του ακριβώς. Δεν θέλει να μπουν άλλοι μέτοχοι μέσα, θέλει να το έχει για την πάρτι του. Και νομίζω καλά κάνει, γιατί πλέον το Facebook είναι από τα top sites παγκοσμίως. Ναι, δεν το συζητώ. Απλά το μόνο πράγμα που μου τις πάει τελευταία στο Facebook είναι τα διαφημιστικά περί πολιτικής στα δεξιά, που πάντα έρχεται κάποιος υποψήφιος, τσουπ. Δεν θέλω, ρε παιδί μου. Φτάνει η πολιτική. Πρέπει να κάνεις report spam, ξέρω εγώ, σε οποιοδήποτε notification σου έρχεται. Ναι, αυτά εδώ πέρα, ναι. Και τα notifications είναι πολύ σπαστικά όμως, κατά δεξιά, δεν συμφωνείς? Ναι, είναι κάποια πραγματάκια που αν φτιάξουν αυτά. Σκέψου και σε ποια groups είσαι γραμμένη. Θα πούμε να δούμε μετά για να ακούσουμε και λίγο από το ωραίο αυτό κομματάκι. Πρώτη μου φορά, νύχτα μέρα που σε ζητά.